καλησπερίσω όμως τον κύριο. Βρισκόμαστε, όπως αντιλαμβάνεστε και εσείς, στο ξενοδοχείο Alexander Beach Hotel, στο συνεδριακό κέντρο, για να μπορέσουμε να χωρέσουμε όχι μόνο τα άτομα, αλλά και αυτές τις μελωδικές φωνές. Τι κάνετε? Γεια σας, χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Ήρθαμε σήμερα για να ακούσουμε χριστουγεννιάτικα κάλαντα. Το εργαστήρι παραδοσιακής μουσικής ιδρύθηκε το 1996 με διευθυντή μέχρι και σήμερα τον κύριο Χρόνια Ιδονίδη. Τα τελευταία 3 χρόνια εμπιστεύτηκε στο πρόσωπό μου τη διδασκαλία της χοροδίας και είναι μεγάλη τιμή για μένα και χαρά. Πρέπει να πούμε ότι είναι το κομμάτι της παραδοσιακής μουσικής της χοροδίας, έτσι, γιατί υπάρχει και έντεχνο, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι ακριβώς, είναι η καθαρά παραδοσιακή χοροδία. Να σου πω κάτι που μου έκανε εντύπωση. Βλέπω και μικρά παιδιά εδώ πέρα. Δηλαδή δεν βλέπω μόνο μεγάλους, που κανένας δεν είναι μεγάλος, θα σας το πω αυτό, αλλά βλέπω και μικρά παιδάκια, δηλαδή τα οποία ασχολούνται με την παραδοσιακή μουσική και τη χοροδία. Σκοπός μας είναι να τραβήξουμε την νεολαία, τα μικρά τα παιδιά, γιατί αυτά θα μάθουν τώρα. Μαθαίνουμε από τους μεγάλους και τα παραδίδουμε στα μικρά, όπως και εγώ είμαι μικρός, εντάξει. Σε ό,τι έχει να κάνει με τους οργανοπαίκτες μας, τους οποίους να τους ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που είναι σήμερα εδώ. Έτσι. Αυτή είναι από ποιο τμήμα? Από το τμήμα του Εργαστήριου Παραδοσιακής Μουσικής του Χρόνια Ιδονίδη. Βεβαίως. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είναι μαζί μας σήμερα. Βεβαίως